Μερικά σπίτια φαίνονται κανονικά από έξω. Οι πόρτες είναι κλειδωμένες. Οι σόμπες ανάβουν. Το ψωμί έρχεται κάθε πρωί από τον ίδιο φούρνο. Οι κουρτίνες είναι καθαρές. Τα λουλούδια ανθίζουν στον κήπο. Οι γείτονες χαιρετούν. Αλλά μερικές φορές, σε μερικά σπίτια, το σκοτάδι δεν έρχεται από έξω. Δεν διαρρέει από το παράθυρο. Δεν διαρρέει από την πόρτα. Αυτό το σκοτάδι μεγαλώνει μέσα στο σπίτι. Μεγαλώνει για χρόνια. Κανείς δεν το βλέπει. Κανείς δεν το ακούει. Κανείς δεν το ξέρει. Η ιστορία που θα σας διηγηθώ σήμερα είναι για ένα νεαρό κορίτσι που για χρόνια πίστευαν ότι είχε δαιμονιστεί. Η οικογένειά της την πήγε σε γιατρούς, την πήγε σε θρησκευτικούς θεραπευτές, την πήγε σε μάντισσες. Κανείς δεν μπόρεσε να δει την αλήθεια, γιατί η αλήθεια ήταν κάπου που κανείς δεν τολμούσε να κοιτάξει. Γιατί η αλήθεια ήταν τόσο φρικτή που κανείς δεν ήθελε να την πιστέψει. Αυτή η ιστορία ξεκινά το 1986 σε ένα μικρό χωριό της Ανατολίας και η αλήθεια αποκαλύπτεται μόνο το 2010, 24 χρόνια αργότερα. Πριν ξεκινήσουμε την ιστορία, μην ξεχάσετε να πατήσετε like και να κάνετε εγγραφή στο κανάλι. Γιατί εδώ θα δείτε αληθινές ιστορίες που κανείς δεν τολμά να διηγηθεί. Στα σχόλια, μην ξεχάσετε να μας πείτε από πού μας παρακολουθείτε. Ποιος ξέρει, ίσως και ο δικός σας τόπος να έχει τη δική του ιστορία. Φθινόπωρο του 1986. Ένα μικρό χωριό της Ανατολίας. Στους πρόποδες των βουνών. Ο πληθυσμός ήταν λιγότερο από 300 άνθρωποι. Όλοι γνωρίζονταν μεταξύ τους. Η πόρτα του καθενός ήταν ανοιχτή για όλους. Τα πρωινά αγόραζαν ψωμί από το μοναδικό μπακάλικο του χωριού, τα βράδια έπιναν τσάι στο καφενείο, οι γυναίκες ζήμωναν, οι άνδρες δούλευαν στα χωράφια. Ένα συνηθισμένο χωριό. Και σε αυτό το χωριό ζούσε μια οικογένεια που φαινόταν συνηθισμένη. Ο πατέρας διατηρούσε ένα μικρό κατάστημα στο χωριό. Ήταν κατάστημα με όσπρια, πουλούσε φακές, ρεβίθια, πληγούρι, ρύζι. Οι χωρικοί τον αποκαλούσαν έμπορο. Θεωρούνταν καλός άνθρωπος. Δεν είχε τσακωμούς με κανέναν. Άνοιγε το κατάστημα το πρωί, το έκλεινε το βράδυ, επέστρεφε σπίτι. Ήταν 45 χρονών. Μέτριου ύψους, λίγο παχουλός, ένας άνδρας με αραιά μαλλιά. Στο πρόσωπό του υπήρχε πάντα η ίδια έκφραση, κουρασμένος, απόμακρος, αδιάφορος. Δεν μιλούσε πολύ με τα παιδιά του, ούτε με τη γυναίκα του μιλούσε πολύ. Ερχόταν σπίτι, έτρωγε το φαγητό του, έβλεπε τηλεόραση, κοιμόταν. Αλλά είχε μια συνήθεια. Τα βράδια έπινε. Έπινε ρακί, μερικές φορές λίγο, μερικές φορές πολύ. Μόνος του, στο σπίτι, σιωπηλά έπινε. Τις περισσότερες φορές δεν έβλαπτε κανέναν. Αλλά όταν έπινε, άλλαζε. Η φωνή του υψωνόταν. Τα μάτια του θολώνανε. Μερικές φορές φώναζε, μερικές φορές προκαλούσε καυγά. Μερικές φορές έλεγε πράγματα γεμάτα μίσος. Αλλά το επόμενο πρωί, σαν να μην είχε συμβεί τίποτα, πήγαινε στο κατάστημα. Στο χωριό όλοι το ήξεραν αυτό. Ο άνθρωπος όταν πίνει γίνεται λίγο νευρικός, έλεγαν. Αλλά δεν βλάπτει. Είναι καλός άνθρωπος. Η μητέρα ήταν 40 χρονών. Είχε γεννήσει 5 παιδιά. Είχε μεγαλώσει 5 παιδιά. Η ζωή την είχε φθείρει. Το πρόσωπό της ήταν γεμάτο ρητίδες. Τα χέρια της ήταν χοντροκομμένα. Τα μαλλιά της είχαν ασπρίσει νωρίς. Ήταν συνέχεια κουρασμένη. Ήταν νοικοκυρά. Από το πρωί ως το βράδυ δούλευε. Μαγείρευε, καθάριζε, έπλαινε ρούχα, φρόντιζε τον κήπο. Δεν αντιμιλούσε στον άντρα της. Προσπαθούσε να προστατεύσει τα παιδιά της όσο μπορούσε. Ήταν μια σιωπηλή γυναίκα. Μιλούσε λίγο. Δεν παραπονιόταν. Δεν έκλαιγε. Απλά ζούσε. Επιβίωνε. Υπήρχαν 5 παιδιά. Οι 2 μεγάλοι γη είχαν παντρευτεί και είχαν φύγει. Ο ένας ήταν 30 χρονών, ο άλλος 28. Και οι 2 ζούσαν σε άλλα χωριά με τις δικές τους οικογένειες. Ερχόντουσαν 1 ή 2 φορές το χρόνο στο χωριό. Τώρα στο σπίτι έμεναν 3 παιδιά.
Ο μικρότερος αδελφός ήταν 16 χρονών. Ήταν μαθητής λυκείου. Ζούσε στον δικό του κόσμο. Κυκλοφορούσε με φίλους, διάβαζε για τα μαθήματά του, έπαιζε ποδόσφαιρο, ερχόταν σπίτι, έτρωγε το φαγητό του, έκλεινε στο δωμάτιό του. Δεν ανακατευόταν στις εντάσεις του σπιτιού. Τις αγνοούσε. Προσπαθούσε να περνάει όσο περισσότερο χρόνο μπορούσε έξω για να προστατεύσει τον εαυτό του. Μετά υπήρχαν 2 αδελφές. Η μεγάλη αδελφή ήταν 20 χρονών. Είχε μακριά μαύρα μαλλιά. Είχε μεγάλα καστανά μάτια. Ήταν ένα όμορφο κορίτσι. Αλλά δεν είχε παντρευτεί ακόμα. Στην πραγματικότητα δεν ήθελε να παντρευτεί. Γιατί έπρεπε να βοηθήσει τη μητέρα της. Και έπρεπε να φροντίσει τη μικρή της αδελφή. Αγαπούσε πολύ την αδελφή της. Σαν να ήταν η δική της κόρη. Από μικρή την είχε προστατεύσει, τη φρόντιζε. Της έδινε φαγητό, την έβαζε για ύπνο. Έπαιζε μαζί της. Τώρα επίσης δεν την άφηνε από κοντά της. Η μικρή αδελφή ήταν 18 χρονών. Και αυτή ήταν όμορφη. Έμοιαζε με την αδελφή της. Τα ίδια μακριά μαύρα μαλλιά, τα ίδια καστάνα μάτια. Αλλά φαινόταν πιο λεπτή, πιο εύθραυστη. Ήταν ένα σιωπηλό κορίτσι. Μιλούσε λίγο. Συχνά στεκόταν χαμένη στις σκέψεις της. Οι 2 αδελφές ήταν πολύ κοντά. Έκαναν τα πάντα μαζί. Μαγείρευαν, καθάριζαν, πήγαιναν για ψώνια. Τα βράδια κοιμόντουσαν στο ίδιο δωμάτιο. Από έξω φαίνονταν σαν μια κανονική οικογένεια. Αρχές του 1996. Η μικρή αδελφή μόλις είχε κλείσει τα 18. Και από τότε άρχισε να σχηματίζεται μια παράξενη ατμόσφαιρα στο σπίτι. Στην αρχή ήταν μικρά πράγματα. Το κορίτσι δεν μπορούσε πια να μείνει μόνο του στο σπίτι. Δεν ήθελε να μείνει μόνο του σε κανένα δωμάτιο. Δεν πήγαινε ούτε στην τουαλέτα μόνο του. Ήθελε την αδελφή της να περιμένει στην πόρτα. «Αδελφή, στάσου στην πόρτα, εντάξει», έλεγε. Η φωνή της έτρεμε. «Γιατί?» ρωτούσε η αδελφή της. «Τι θα συμβεί?» «Δεν ξέρω, αλλά δεν θέλω να μείνω μόνη». Στην αρχή η αδελφή δεν καταλάβαινε. «Ίσως συμβαίνει καθώς μεγαλώνει», σκεφτόταν. «Ίσως φοβάται». Αλλά μετά άρχισαν και άλλα πράγματα. Το κορίτσι άρχισε να βλέπει εφιάλτες. Τα πρωινά ξυπνούσε κατάιδρη, φώναζε, έκλαιγε. «Τι είδες?» ρωτούσε η αδελφή της. «Δεν θυμάμαι», έλεγε το κορίτσι. «Αλλά φοβάμαι πολύ». Δεν ήθελε πια να κοιμηθεί μόνη στο δωμάτιό της. Συνέχεια ρωτούσε την αδελφή της. «Αδελφή, μπορώ να κοιμηθώ δίπλα σου?» Η αδελφή της δεχόταν. Οι 2 αδελφές άρχισαν να κοιμούνται στο ίδιο κρεβάτι. Άρχισαν και τα σωματικά συμπτώματα. Οι μύες του κοριτσιού άρχισαν να τρέμουν. Τα χέρια της, τα πόδια της, το πρόσωπό της συσπόνταν χωρίς λόγο, σαν ηλεκτροπληξία. Τα βράδια έτριζε τα δόντια της. Τα πρωινά της πονούσε το σαγόνι. Κατά τη διάρκεια της ημέρας, η πίεση του αίματός της ανέβαινε και έπεφτε ταχαίως. Μερικές φορές ήταν πολύ χαμηλή, σαν να λιποθυμούσε. Μερικές φορές ήταν πολύ υψηλή, το κεφάλι της πονούσε έντονα. Η όρεξή της μειώθηκε, άρχισε να αδυνατίζει. Το πρόσωπό της έγινε χλωμό. Η μητέρα ρώτησε να πάμε σε γιατρό. Αλλά ο πατέρας είπε «Δεν χρειάζεται. Είναι η ηλικία ανάπτυξης, θα περάσει». Και υπήρχε κάτι ακόμα. Το κορίτσι άρχισε να προβλέπει πράγματα. Η πρώτη που το πρόσεξε ήταν η αδελφή της. Μια μέρα καθόντουσαν στο σπίτι. 5 λεπτά πριν χτυπήσει η πόρτα, η αδελφή της είπε «Η θεία έρχεται». «Πώς το ξέρεις?» ρώτησε η αδελφή της. «Το ξέρω», είπε το κορίτσι. Και πράγματι, 5 λεπτά αργότερα ήρθε η θεία. Άλλη μέρα. «Ο ξάδελφος έρχεται», είπε. Κανείς δεν είχε ειδοποιηθεί. Αλλά μισή ώρα αργότερα ήρθε. Η αδελφή άρχισε να προσέχει. Γιατί αυτό δεν ήταν κανονικό. Άλλη μέρα, πριν χτυπήσει το τηλέφωνο. «Η μαμά παίρνει τηλέφωνο», είπε το κορίτσι, και το τηλέφωνο χτύπησε. Η μητέρα καλούσε. «Πώς γίνεται αυτό?» αναρωτήθηκε η αδελφή. «Πώς το ξέρει?» Αλλά δεν το είπε σε κανέναν. Γιατί ακουγόταν τρελό. Ήταν μία μέρα του Νοέμβρη. Ο ξάδελφος από το στρατό είχε έρθει με άδεια. Δεν είχε ειδοποιήσει κανέναν.
Ήθελε να κάνει έκπληξη. Αλλά η μικρή αδελφή, 10 λεπτά πριν έρθει ο ξάδελφος, είπε «Αδελφή, ο ξάδελφος έρχεται». Η αδελφή της ξαφνιάστηκε. «Ποιος ξάδελφος? Δεν είναι στο στρατό?» «Ναι, αλλά έρχεται. Θα έρθει τώρα», είπε το κορίτσι. Η φωνή της ήταν σίγουρη. Η αδελφή της δεν το πίστεψε. Πώς να έρθει, δεν ειδοποίησε κανέναν. Αλλά 10 λεπτά αργότερα χτύπησε η πόρτα. Ο ξάδελφος είχε έρθει με μία σακούλα από το σούπερ μάρκετ. «Έκπληξη», είπε. Η αδελφή πάγωσε. Κοίταξε την αδελφή της. Η αδελφή της δεν έλεγε τίποτα. Απλά κοιτούσε. Όλοι χάρηκαν πολύ. Τον είχαν χάσει τον ξάδελφο. Αμέσως στρώθηκε το τραπέζι. Βράστηκε τσάι. Φέρθηκε φαγητό. Η μητέρα έφερνε πιάτα από την κουζίνα. Η αδελφή έκοβε ψωμί. Ο ξάδελφος διηγόταν ιστορίες από το στρατό. Η μικρή αδελφή καθόταν σιωπηλή. Μόλις επρόκειτο να φάνε, κάτι συνέβη. Η μικρή αδελφή πήρε μια μπουκιά. Έβαλε το κουτάλι στο στόμα της. Και ξαφνικά άρχισε να πνίγεται. Άρχισε να βγάζει ήχους γαργάρας. Σαν να είχε κολλήσει κάτι στο λαιμό της. Όλοι πανικοβλήθηκαν. «Τι έγινε? Είσαι καλά? Φέρτε νερό». Αλλά το κορίτσι δεν ανέκτησε. Προσπαθούσε να βήξει, αλλά δεν μπορούσε. Δεν μπορούσε να αναπνεύσει. Το πρόσωπό της άρχισε να κοκκινίζει. Η μητέρα άρχισε να της χτυπάει την πλάτη. «Βήξε, κόρη μου, βήξε». Αλλά το κορίτσι δεν μπορούσε να βήξει. Και μετά συνέβη κάτι φρικτό. Η δεξιά πλευρά του στόματος του κοριτσιού άρχισε να τραβιέται προς τα κάτω, σαν να πάθαινε εγκεφαλικό. Τα λευκά των ματιών της άρχισαν να φαίνονται. Στη θέση των κορών υπήρχε μόνο λευκότητα. Το πρόσωπό της στρεβλώθηκε. Η μία πλευρά κρεμόταν εντελώς προς τα κάτω. Όλοι ούρλιαξαν. Το κορίτσι σηκώθηκε όρθιο, σαν ρομπότ. Από το λαιμό της βγήκαν ήχοι κράχτες. Η γλώσσα της βγήκε έξω. Έτρεχαν σάλια. Και ξαφνικά έπεσε στο πάτωμα. Λιποθύμησε. Όλοι περιστύχησαν το κορίτσι. Η μητέρα έκλαιγε. Η αδελφή είχε πάρει την αδελφή της στην αγκαλιά της. Έφεραν νερό. Το έριξαν στο πρόσωπό της. Χτύπησαν τα μάγουλά της. Μετά από μερικά λεπτά το κορίτσι άνοιξε τα μάτια της. Αλλά στα μάτια της υπήρχε μία παράξενη έκφραση. Σαν να μην ήξερε πού ήταν. «Είσαι καλά?» ρώτησε η αδελφή της. Το κορίτσι δεν είπε τίποτα. Απλά κοιτούσε. Μετέφεραν το κορίτσι στον καναπέ. Το ξάπλωσαν. Το σκέπασαν. Η αδελφή κοίταξε την αδελφή της και σοκαρίστηκε. Τα ρούχα της αδελφής της ήταν βρώμικα. Στο άκρο της φούστας της υπήρχαν λεκέδες από λάσπη. Στα μαλλιά της υπήρχαν κομμάτια χόρτου. Αλλά το κορίτσι δεν είχε πάει πουθενά. Ήταν στο σπίτι από το πρωί. Η αδελφή της και η κατσίκα κοιτάζονταν μεταξύ τους. Ανάμεσά τους υπήρχε κάτι, σαν να γνωρίζονταν. Το κορίτσι σαν να προκαλούσε το ζώο. Η κατσίκα χτυπούσε το σπίτι. Πήγαινε και ερχόταν. Η αδελφή κοίταξε την αδελφή της. Το κορίτσι καθόλου δεν ξαφνιαζόταν, σαν να ήταν το πιο φυσιολογικό πράγμα. Εκείνη τη στιγμή, ο πατέρας πήρε το όπλο του και βγήκε έξω. Η κατσίκα επρόκειτο να τρέξει προς τον πατέρα. Ο πατέρας τράβηξε τη σκανδάλη. Πυροβόλησε την κατσίκα. Η κατσίκα έπεσε στο έδαφος. Πέθανε. Άλλο βράδυ, ακούστηκαν πάλι παράξενοι ήχοι, θορυβώδεις ήχοι από έξω, σαν κραυγές. Όλοι βγήκαν έξω. Η σκηνή που είδαν τους σόκαρε. Εκατοντάδες κοράκια περιστρέφονταν πάνω από το σπίτι. Σχημάτιζαν κύκλο. Ο ήχος των φτερών τους αντιχούσε μέσα στο σπίτι. Υπήρχαν τόσα πολλά κοράκια που ο ήχος των φτερών ήταν σαν βούισμα. Όλοι βγήκαν έξω. Η μικρή αδελφή βγήκε επίσης. Και μόλις το κορίτσι βγήκε έξω, τα κοράκια άρχισαν να κατεβαίνουν προς το σπίτι, σαν να ήθελαν να επιτεθούν στο κορίτσι. Οι γυναίκες φώναξαν. Ο πατέρας έτρεξε μέσα. Πήρε πάλι το όπλο του. Πυροβόλησε στον αέρα. Τα κοράκια διασκορπίστηκαν. Πέταξαν μακριά. Η αδελφή συμβουλεύτηκε μία στενή φίλη. Η φίλη είπε: «Ίσως να έκαναν μαγεία στην αδελφή σου. Πήγαινε τη σε μάντισα». Η αδελφή το είπε στη μητέρα της. «Μαμά, να πάμε την αδελφή μου σε μάντισα.
Ίσως να έκαναν μαγεία στην όμορφη αδελφή μου. Η μητέρα συμφώνησε. Πήγαν μαζί στη Μάντισσα. Από τη στιγμή που έφτασαν στο σπίτι της Μάντισσας, η μικρή αδελφή άρχισε να νιώθει ανήσυχη. Η Μάντισσα, με απροσδόκητη καλοσύνη, συνέδεσε την κατάσταση της με κάτι σαν «Αυτό μπορεί να λυθεί με προσευχή». Η Μάντισσα είπε «Ένας άνδρας σου έκανε μαγεία και είναι ένας ηλικιωμένος άνδρας. Επομένως, λέει, πρέπει συνεχώς να προσεύχεσαι, ανεξάρτητα από την ώρα, την προσευχή ή την κλίση για προσευχή. Θα γίνεις καλύτερα με την προσευχή. Αυτό το ξόρκι μπορεί να σπάσει με προσευχή», λέει. Η αδελφή ήταν χαρούμενη. Γιατί αν αυτά τα πράγματα στην αδελφή της μπορούσαν να θεραπευτούν με προσευχή, τότε ούτε το κράτος, ούτε κανείς άλλος δεν μπορούσε να βοηθήσει. Αλλά έβλεπε ότι η αδελφή της δεν είχε την νοοτροπία να προσευχηθεί. Δεν ήταν σε αυτή την κατάσταση. Γιατί όταν το κορίτσι άκουγε για προσευχή ή Κοράνι, ανησυχούσε. Γιατί πριν από αυτό, όταν απαγγελόταν η κλήση για προσευχή, εμφανίζονταν σκυλιά. Αυτό το κορίτσι άνοιγε το παράθυρο και φώναζε έξω. Ήταν απλά παράξενο. Όταν η Μάντισσα είπε ότι χρειαζόταν να προσευχηθεί, το στόμα του κοριτσιού άρχισε πάλι να κρέμεται προς τα κάτω και με τέτοιο σπασμό, τέτοια σφιγμένη γροθιά, σηκώθηκε όρθια και είπε στη Μάντισσα «Εσύ προσεύχεσαι». Η Μάντισσα είπε «Εγώ ήδη προσεύχομαι, αλλά», λέει, «αν θέλεις να ξεφορτωθείς αυτό, εσύ πρέπει να προσευχηθείς». Πριν μπορέσει να τελειώσει αυτό που έλεγε, το κορίτσι σηκώθηκε, έτριξε την πόρτα και έφυγε. Φυσικά, η αδελφή της την ακολούθησε. Τα δύο κορίτσια ήρθαν σπίτι. Η μητέρα τους ρώτησε «Τι έγινε, τι κάνατε?» Η αδελφή είπε «Μαμά, πήγαμε στη Μάντισσα, αλλά η Μάντισσα είπε προσευχή». «Αυτό δεν θα γίνει καλύτερο χωρίς προσευχή. Έκαναν μαγεία στην αδελφή μου». Αλλά μόλις άκουσε τη λέξη προσευχή, έτριξε την πόρτα και έφυγε. «Δεν ξέρω πώς θα το κάνουμε αυτό». Η μητέρα τους είπε «Εντάξει, θα το διευθετήσουμε. Αν είπε να προσευχηθεί, θα προσευχηθεί, αυτό είναι όλο». Κάθισαν για δείπνο. Καθώς η μητέρα μοίραζε το φαγητό στα πιάτα, είπε στο κορίτσι «Μόλις τελειώσεις το φαγητό, θα αρχίσεις να προσεύχεσαι». Το κορίτσι σταμάτησε ακριβώς τη στιγμή που επρόκειτο να βάλει το κουτάλι στο στόμα της. Κοίταξε το πιάτο. Δεν υπήρχε συζήτηση. Απλά στεκόταν εκεί, σαν παγωμένη, σαν να είχε παγώσει. Η μητέρα της είπε «Δεν καταλαβαίνω αυτό ή εκείνο. Θα προσευχηθείς. Από τώρα και πέρα δεν κοιτάμε το ρολόι. Δεν κοιτάμε την κλήση για προσευχή. Είσαι ελεύθερη σε κάθε ελεύθερη στιγμή ούτως ή άλλως. Θα προσευχηθείς». Ξαφνικά, το κορίτσι ανέτρεψε το τραπέζι. Σηκώθηκε όρθιο. Όταν το κορίτσι ανέτρεψε το τραπέζι, ο πατέρας θύμωσε επίσης. Σηκώθηκε πάλι. «Έχω βαρεθεί όλους σας. Κάθε βράδυ ένα περιστατικό. Κάθε βράδυ κάτι. Πάλι χάος, θόρυβος, φωνές, κραυγές στο σπίτι». Ξαφνικά, το κορίτσι έσκησε το γιακά του φορέματος του. Άνοιξε το μπροστινό μέρος. Άρπαξε ένα πυρούνι από το τραπέζι και προσπάθησε να μαχαιρώσει τον εαυτό του. Η μητέρα και η αδελφή φώναζαν. Όταν ο πατέρας της όρμησε προς το κορίτσι, άρχισε να ουρλιάζει με όλη της τη δύναμη. Ο πατέρας άρπαξε τον καρπό της και προσπάθησε να πάρει το πυρούνι από το χέρι της. Εν τω μεταξύ, ξέσπασε πλήρες χάος στο σπίτι. Όλοι τσακώνονταν μεταξύ τους. Το κορίτσι λιποθύμησε. Η μητέρα και η αδελφή την πήγαν στο δωμάτιό της. Την ξάπλωσαν. Όλοι αποσύρθηκαν στα δωμάτια τους. Ο πατέρας μουρμούριζε «Έχω βαρεθεί αυτό το κορίτσι». Το παιδί, ακόμα κι αν ήταν ήδη στον δικό του κόσμο, βρίσκει όλους στο σπίτι στον δικό του κόσμο. Το παιδί, έξυπνα, κλειδώνεται στο δωμάτιό του και δεν βγαίνει. Το βράδυ, η αδελφή σηκώθηκε για να πάρει νερό. Κοίταξε το δωμάτιο της αδελφής της. Το κορίτσι καθόταν στο κρεβάτι. Είχε τραβήξει τα γόνατά της στο στήθος της. Τα χέρια της ήταν τυλιγμένα γύρω από τα γόνατά της. Κουνιόταν μπρος πίσω και ψιθύριζε.
Η αδελφή άκουσε σιωπηλά από την άκρη της πόρτας. Το κορίτσι έλεγε τα εξής: «Θα το κάνω. Θα τον σκοτώσω. Κανείς δεν θα δει. Θα το κάνω σιωπηλά. Κανείς δεν θα ξέρει. Διαφορετικά δεν μπορώ να ξεφύγω. Πρέπει να τον σκοτώσω». Η αδελφή πάγωσε. Για ποιον μιλούσε η αδελφή της? Ποιον θα σκότωνε? Μπήκε μέσα. Για ποιον μιλάς? Ποιον θα σκοτώσεις? Το κορίτσι σήκωσε το κεφάλι της από τα γόνατά της. Κοίταξε την αδελφή της και τέντωσε τα χέρια της, κλαίγοντας. «Αγκάλιασέ με, αδελφή. Σε παρακαλώ». Οι δύο αδελφές αγκαλιάστηκαν. Κοιμήθηκαν έτσι. Το επόμενο πρωί η αδελφή βρήκε ένα κολιέ που είχε απομείνει από τη γιαγιά της. Πριν από πολύ καιρό, η γιαγιά της το είχε δώσει στη μητέρα της για καλή τύχη. Στο άκρο του σκοινιού υπήρχε μια φιγούρα που έμοιαζε με ουρά αλεπούς. Η αδελφή πήρε το κολιέ στο χέρι της. Διάβασε προσευχές πάνω του για ώρες. Έβαλε όλα τα συναισθήματά της, όλη της την ενέργεια σε αυτό το κολιέ. Μετά το πήγε στην αδελφή της. «Φόρεσε αυτό το κολιέ. Μην το βγάλεις. Ας σε προστατεύσει». Το κορίτσι δέχτηκε. Φόρεσε το κολιέ στο λαιμό της. Η αδελφή οπισθοχώρησε. Για να το δει, εκείνη τη στιγμή το κολιέ ξαφνικά έσπασε, σαν κάποιος να τράβηξε το σκοινί και να το έσπασε. Έπεσε στο πάτωμα. Η αδελφή και το κορίτσι κοιτάχτηκαν. Δεν ήξεραν πια τι να κάνουν. Η οικογένεια αποφάσισε να πάει το κορίτσι σε ψυχίατρο. Η μητέρα, η αδελφή και η μικρή αδελφή πήγαν μαζί στην πόλη. Πήγαν στο νοσοκομείο. Ο ψυχίατρος την εξέτασε. Έκανε ερωτήσεις. Πότε άρχισε? Πώς συμβαίνει? Πώς είναι ο ύπνος σας? Η οικογένεια εξήγησε. Λιποθυμίες, κρίσεις, προβλέψεις, ζώα. Ο γιατρός άκουσε και έβαλε τη διάγνωση. Τραύμα, διαταραχή άγχους. Έδωσε φάρμακα. Λάβετε τα τακτικά. Ελάτε για ελέγχους. Θα προσαρμόσουμε τη δοσολογία. Το κορίτσι άρχισε να παίρνει τα φάρμακα και ηρέμησε λίγο. Τα περιστατικά μειώθηκαν. Οι λιποθυμίες μειώθηκαν. Αλλά το κορίτσι ήταν ακόμα δυστυχισμένο. Ήταν κλειστό. Κοιμόταν λίγο. Ήταν αδύναμο. Περπατούσε χωρίς σκοπό. Τα φάρμακα καταπράωνανε μόνο τα συμπτώματα. Αλλά δεν εξάλειφαν το σκοτάδι μέσα της. Το 2010 είχαν περάσει 14 χρόνια. Ο αδελφός είχε φύγει από το σπίτι και είχε εγκατασταθεί στην πόλη. Οι δύο αδελφές ακόμα ζούσαν με την οικογένειά τους. Η αδελφή ήταν 34 χρονών. Ακόμα δεν είχε παντρευτεί. Δεν μπορούσε να παντρευτεί επειδή φρόντιζε την αδελφή της. Η μικρή αδελφή ήταν 32 χρονών και αυτή δεν είχε παντρευτεί. Δεν ήταν σε κατάσταση να παντρευτεί. Έπαιρνε τα φάρμακά της. Είχε ηρεμήσει, αλλά ήταν δυστυχισμένη. Οι δύο αδελφές ζούσαν μία ήρεμη, αλλά δυστυχισμένη ζωή. Μια μέρα, η μητέρα και ο πατέρας πήγαν στο γάμο ενός συγγενή. Θα έμεναν εκεί τη νύχτα. Οι δύο αδελφές έμειναν μόνες στο σπίτι. Το βράδυ άνοιξαν την τηλεόραση. Υπήρχε μια ταινία, αμερικανική ταινία. Η ταινία αφορούσε ένα σκοτεινό οικογενειακό μυστικό. Την ψυχολογική κατάρρευση ενός κοριτσιού που δεν μπορούσε να πει σε κανέναν την αλήθεια. Η αδελφή ένιωσε άβολα βλέποντας την ταινία. Σκέφτηκε να την κλείσει επειδή η αδελφή της θα ένιωθε επίσης άβολα. Αλλά η αδελφή της είπε «Περίμενε λίγο» και ήρθε στην άκρη του καναπέ. Κρατώντας τη φούστα της, την έβλεπε έντονα. Το σώμα της ήταν σφιγμένο. Η αδελφή κοιτούσε πρώτα την ταινία, μετά την αδελφή της. Όταν τελείωσε η ταινία, η αδελφή γύρισε προς την αδελφή της και είπε τα εξής. «Αδελφή, κι εγώ βίωσα κάτι παρόμοιο με αυτή την ταινία». Η αδελφή πάγωσε. Το κορίτσι συνέχισε. «Ο πατέρας μου έκανε κακό, από μικρή, για χρόνια». Η αδελφή δεν μπορούσε να αναπνεύσει. «Σκέφτηκα ότι μια μέρα θα τελειώσει. Αλλά δεν τελείωσε. Τα προβλήματά μου, οι λιποθυμίες μου, οι φόβοι μου, όλα προέρχονται από αυτό. Δεν μπορούσα να προστατέψω τον εαυτό μου. Δεν μπορούσα να το πω σε κανέναν». Το κορίτσι έκλαψε σαν παιδί.
Η αδελφή της κράτησε την αδελφή της στο στήθος της. «Δεν είσαι μόνη. Σου πιστεύω. Δεν χρειάζεται πια να παλεύεις μόνη. Είμαι εδώ», είπε. Οι δύο αδελφές αγκαλιάστηκαν και έκλαψαν. Όταν η μητέρα και ο πατέρας επέστρεψαν από το γάμο, η αδελφή είπε στη μητέρα της τα πάντα. Η μητέρα στην αρχή δεν μπορούσε να το πιστέψει. «Δεν μπορεί. Ο άνδρας μου δεν θα έκανε κάτι τέτοιο». Αλλά μετά γνώριζε τον άνδρα της. Ήξερε πως άλλαζε όταν έπινε. Ήξερε τη βία στο σπίτι. Και ήταν πολύ σαφές τι είχε περάσει η κόρη της. Ίσως ήταν δυνατόν, καλέστηκαν οι αδελφοί. Συζητήθηκε, αντιμετώπισαν τον πατέρα. Ο πατέρας το αρνήθηκε. «Λέει ψέματα. Δεν έκανα κάτι τέτοιο», με συκοφαντή. Αλλά η οικογένεια δεν τον πίστεψε. Οι αδελφοί διώξανε τον πατέρα από το σπίτι. Δεν κατέθεσαν μήνυση στη χωροφυλακή, αλλά τον έδιωξαν από το σπίτι. Η μικρή αδελφή συνέχισε να ζει μια τραυματισμένη, αλλά τουλάχιστον λίγο πιο ειρηνική ζωή. Με την αδελφή της, η αλήθεια είχε αποκαλυφθεί. Αλλά η πληγή ήταν ακόμα ανοιχτή. Μερικά σπίτια φαίνονται κανονικά από έξω, αλλά μέσα τους κρύβονται σκοτάδια που διαρκούν χρόνια. Για χρόνια όλοι ρωτούσαν: «Δαιμονίστηκε αυτό το κορίτσι?» Κάποιοι έλεγαν παραφυσικό. Κάποιοι έλεγαν τραύμα. Αλλά η αλήθεια ήταν αυτή. Το σκοτάδι που βίωσε το κορίτσι δεν ήταν κάτι που ήρθε τη νύχτα. Αυτό το σκοτάδι είχε μείνει κάτω από την ίδια στέγη για χρόνια. Για πολύ καιρό. Κάθε βράδυ. Και κανείς δεν το είχε δει. Γιατί κανείς δεν τολμούσε να κοιτάξει. Οι προβλέψεις του κοριτσιού δεν ήταν δαίμονες. Ήταν ένστικτο αυτοπροστασίας. Από τους ήχους βημάτων, από τους ήχους πορτών, ήξερε πότε θα ερχόταν ο κίνδυνος. Οι λιποθυμίες του κοριτσιού δεν ήταν δαίμονες. Ήταν ο τρόπος του σώματός της να προστατεύσει τον εαυτό της. Τα βρώμικα ρούχα του κοριτσιού δεν ήταν δαίμονες. Ήταν διασπαστική κατάσταση. Η μνήμη της διαγραφόταν. Η κρίση στιγμού του κοριτσιού δεν ήταν δαίμονες. Ήταν καταπιεσμένο τραύμα. Η αλήθεια είχε παραμείνει κρυφή για χρόνια. Γιατί η αλήθεια ήταν τόσο φρικτή που κανείς δεν ήθελε να την πιστέψει. Μερικές φορές η σωτηρία ξεκινά με το να υψώσεις τη φωνή σου. Για πρώτη φορά, όταν κάποιος λέει «αυτό μου έκαναν». Και μια άλλη φωνή απαντά χωρίς δισταγμό. «Σου πιστεύω, η ντροπή δεν ανήκει στο θύμα. Το έγκλημα δεν ανήκει στο θύμα». Αυτή η ιστορία συνέβη το 1986 σε ένα μικρό χωριό της Τσανκύρη.